ξέρουμε δεν είναι μόνο ο κορονοϊός. Είναι ο ιός της γρήπης, του Ι1N1, διαφορετική ιή, που δυστυχώς όλοι αυτοί προκαλούν το κοινό κρυολόγημα και εμφανίζουν όλοι παρόμοια αναπνευστικά συμπτώματα, όπως ο πυρετός, ο βήχας, η καταρροή, η φαρυγγίτιδα. Γι' αυτό δεν χρειαζόμαστε, αν έχουμε αυτά τα συμπτώματα, να πανικοβαλόμαστε. Εκτός αν είμαστε μόνο σίγουροι ότι έχουμε έρθει σε στενή επαφή με άτομα που προσβλήθηκαν από τη συγκεκριμένη νόσο. Τώρα, πώς θα προστατευτούμε με το κορονοϊό? Για την αποφυγή της μετάδοσης είναι πολύ σημαντική η εφαρμογή μέτρων ατομικής και αναπνευστικής υγιεινής. Είναι κατά κάποιο τρόπο μέτρο ατομικής ευθύνης μας για να μην εξαπλωθεί ο ιός. Πρώτα απ' όλα είναι καλό να πλύνουμε συχνά τα χέρια μας με σαπούνι και νερό ή με κάποιο αλκοολούχο αντισηπτικό διάλειμμα. Να τονίσω ότι δεν χρειάζεται απαραίτητα να είναι κάποιο αντισηπτικό που θα αγοράσουμε τη φαρμακεία, γιατί από ό,τι έχω ενημερωθεί είναι και σε έλλειψη πολλά φαρμακεία. Ναι. Νερό και σαπούνι είναι υπεραρκετό. Να καλύπτουμε το στόμα και τη μύτη μας με χαρτομάντιλο ή με το χέρι μας, με τον αγκώνα, όταν βήχουμε ή φτενιζόμαστε. Να μην αγγίζουμε τη μύτη μας, το στόμα ή τα μάτια μας. Είναι πάρα πολύ βασικό. Επίσης, να κρατάμε μία απόσταση τουλάχιστον περίπου 1 αν όχι 2 μέτρων από άλλους ανθρώπους που βήχουν, φτενίζονται, έχουν πυρετό ή κάποια συμπτώματα ίωσης. Καλό θα ήταν να αποφύγουμε να συχνάζουμε σε πολύ σύχνες τους χώρους με πολλά άτομα και να είμαστε σε καλά αεριζόμενους χώρους, μακριά από την πολυκοσμία, εφόσον αυτό φυσικά είναι εφικτό. Αλλά πάλι θέλω να τονίσω, χωρίς πανικό. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να πάμε έξω να πιούμε ένα καφέ. Εντάξει, απλώς προσπαθούμε να περάσουμε στον κόσμο ότι αν έχετε συμπτώματα, αν είστε άρρωστοι, καλό είναι να μην βγείτε από το σπίτι σας. Τώρα, όσον αφορά την ιατρική μάσκα, που και αυτό πολλοί ρωτάνε και έχει γίνει μεγάλο θέμα, οι μάσκες χρειάζονται μόνο σε συγκεκριμένες περιστάσεις. Δεν θεωρείται πολύ αποτελεσματικό μέτρο ως πρόληψη ή προστασία για να μην κολλήσει κάποιος που εκτεθεί στον ιό. Μόνο αν έρθουμε σε επαφή με άτομα τα οποία νοσούν, όχι απαραίτητα από αυτή τη νόσο, από οποιαδήποτε ίωση, καλό θα είναι τότε ο άνθρωπος που έρχεται στενή επαφή του να αναφοράει μια μάσκα. Είναι απλά πράγματα που πρέπει να καταλάβει ο καθένας μας για να βοηθήσει να μην εξαπλωθεί ο ιός κατά κάποιο τρόπο. Και είναι και κανόνες υγιεινής που θα έπρεπε να τηρούμε όλοι μας τη ζωή και όχι μόνο. Όλοι μας, έτσι, ακριβώς. Αυτό θα πρέπει να το τηρούμε έτσι και ως την καθημερινότητά μας. Και όχι απαραίτητα τώρα που έχουμε το κορονοϊό. Αλλά ίσως τώρα να προσέξουμε λίγο παραπάνω. Κάτι τελευταίο. Ποια είναι η εικόνα σε τις δομές υγείας της περιοχής, αν υπάρχει ετοιμότητα και επαρκής ενημέρωση? Άλλωστε, χθες είχαμε και επίσκεψη στην περιοχή μας του διοικητή της Τρίτης Υγειονομικής Περιφέρειας, ο οποίος έκανε επίσης αυτοψία στους χώρους των νοσοκομείων. Ναι, επισκέφθηκα και εγώ την περιφέρεια χθες. Ενημερωθήκαμε. Είμαστε προετοιμασμένοι. Ευτυχώς δεν υπάρχουν νοσήματα στη Δυτική Μακεδονία επίσημα, από ό,τι έχουμε ενημερωθεί. Έχουμε το κέντρο αναφοράς που είναι το Ποδοσάκιο. Υπάρχουν ειδικοί χώροι, ειδικά διαμορφωμένοι χώροι, οι οποίοι μπορεί να φελαξονίσουν σε περίπτωση ομιγένετου κάποιου περιστατικού που έχει κορονοϊό. Μάλιστα. Αλλά αυτό που θέλω να τονίσω στον κόσμο, όχι πανικό, γιατί είμαι και εγώ ορειλά γιατρός, ας πούμε κατά κάποιο τρόπο πρώτης γραμμής, ναι, σε αυτά τα νοσήματα, δεν χρειάζεται απαραίτητα να κάνουμε αιματολογικό έλεγχο. Είναι πολύ δύσκολο και δεν μπορούμε λόγω του κόστους ο καθένας μας να ελεγχθεί για κορονοϊό. Αν υπάρχει υποψία να επισκεφτούμε έναν επαγγελματία υγείας ή τη γραμμή του ΕΟΔΗ. Αυτή τη στιγμή ενημερωνόμαστε και τηρούμε τις γραμμές που έχουμε από τον Εθνικό Οργανισμό Δημόσιας Υγείας. Δεν μπορούμε να πανακλίνουμε, συμβουλευόμαστε και ακολουθούμε τις γραμμές του. Είναι σαφές και έτσι πρέπει να κάνουν και οι ασθενείς, να ακολουθούν τους ειδικούς και τις οδηγίες τους. Το αναφέρω γιατί όταν είχε δοθεί η οδηγία για ματέωση των αποκριτών εκδηλώσεων για την αποκριά, είχαμε αντιδράσεις έντονες. Από ό,τι φαίνεται, οι ειδικοί κάτι περισσότερο θα ξέρουν από εμάς. Ακριβώς. Αναφέρθηκε αυτό χθες στη συνάντηση. Αυτή τη στιγμή φοβόμαστε για την εξάπλωση. Αυτό που έγινε στην Ιταλία προφανώς δεν τηρήθηκαν κάποια μέτρα έγκαιρα. Αυτό προσπαθούμε να αποφύγουμε αυτή τη στιγμή. Αλλά
χωρίς να πανικοβάλλουμε τον κόσμο.